δούμε σήμερα, τι θα δούμε σήμερα. Τι θα δούμε σήμερα. Ποιο επάγγελμα θα δούμε σήμερα. Το αγιοφλάστη ή του κεραμέα ή του κεραμίστα. Σύγχρονα. Αυτό είναι αγίο. Θα δούμε κεραμική. Μέσα στην κεραμική τώρα τη σύγχρονη είναι και αγιοπλαστική, είναι μια έννοια μέσα στην κεραμική. Αυτό δεν μπορούμε να το πούμε αγιοπλαστική, μπορούμε? Αυτό μπορούμε? Ωραία, αυτό είναι αγίο, Ωραία. Και με τι κρίνετε ότι κατασκευάζονται αυτά? Με τι υλικό? Ωραία. Τι είναι ο κιλός? Ποιος θα μου πει? Από τι υλικό είναι? Δεν το εξεργαστήκαμε. Και τα βάζουμε ένα μέρος από αυτό και ένα μέρος από αυτό για να κάνουμε το κιλό. Το κοπανάμε, του βάζουμε νερό, την κατάλληλη υγρασία και μετά γίνεται ο κιλός. Άρα ο κιλός είναι έφλαστος, είναι σκληρός, μαλακός, τι είναι? Πώς μαλακός? Σαν την πλαστελίνη. Δουλέψατε την πλαστελίνη? Ναι. Ωραία, κάπως έτσι είναι τα πράγματα, απλά είναι χώμα και νερό είπαμε. Καθαρό χώμα και νερό. Δεν έχει προσμίξεις τίποτε. Και επειδή τώρα θέλουμε να το κόψουμε, κόβεται πάρα πολύ εύκολα με πετονιά. Πετονιά! Και θα κατασκευάσουμε τα αντικείμενα που θα σας δείξουμε σε λίγο με ποιο τρόπο και θα κατασκευάσετε εσείς. Δεν είναι έτοιμα να τα πάρουμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Θα κατασκευάσουμε. Στεγνώνουν στον ήλιο εντελώς και γίνονται ξερά. Ένα μικρό αγγιάκι ξερό είναι αυτό. Μπορούμε να βάλουμε μέσα γάλα σε αυτό? Ναι. Δεν μπορούμε να βάλουμε γάλα. Γιατί ξέρετε γιατί? Αφού στεγνώνουν στον ήλιο, δεν είναι έτοιμο ακόμη να βάλουμε μέσα τα προϊόντα μας, τα υγρά μας. Τώρα έσπασε. Αν αυτό το βάλουμε στο νερό, για να σας δείξω τι σπάει. Αν αυτό το βάλουμε στο νερό, θα λιώσει τελώς. Για να μην λιώσει, τι πρέπει να το κάνουμε, Να το ψήσουμε. Να το ψήσουμε. Πώς θα το ψήσουμε? Στο φούρνο της μαμάς μας στην κουζίνα? Ωραία, που έσπασε. Μπορούμε να το ψήσουμε στην κουζίνα? Πόσους βαθμούς φτάνει, ξέρετε? Ο φούρνος της Αυτό ξαναφτιάχνει. 350 βαθμούς. Αυτό ξαναφτιάχνει. Άμα το ψήσουμε αυτό εδώ πέρα στους 350 κρίνετε ότι θα γίνει καλό? Όχι. Πόσους βαθμούς θα αντιφύσουμε ότι πρέπει να το ψήσουμε? 500. Πάμε. 1 εκατομμύριο. Είδατε στο εκθετήριο, πες μου. Διάφορα ειδόλια με... Ειδόλια. Οπότε βλέπετε αυτά εδώ τι είναι? Ειδόλια. Ειδόλια τα οποία εμείς τα φτιάξαμε τώρα της πλάκας. Έτσι δεν είναι? Πώς? Μπράβο. Αυτό θέλω να δείτε κι εσείς τώρα. Θα πάρετε όλοι έτσι μια τέτοια μπαλίτσα. Μετά από τα ειδόλια τι άλλο είδατε πάνω? Δώσε αυτό. Μετά από ειδόλια. Τι? Σφραγίδες, πάρα πολύ ωραία. Και το 3? Αγία. Αυτό τι είναι? Αγίο. Πώς θα κάνουμε αυτό εδώ το αγίο? Θα το βάλουμε. Θέλουμε ένα καλούπι. Θα σας δείξω 2 τρόπους. Μετά θα χωριστούμε σε ομάδες, θα πάτε όλοι να δουλέψετε με ένας από τους κεραμίστες εδώ, με μία μπάλα, έτσι θα σας δώσουμε μία μπάλα, εντάξει. Εσείς θα διαλέξετε, εγώ θέλω να κάνω ειδόλιο, εγώ θέλω να κάνω αυτό, μπορεί να κάνεις και ειδόλιο και αγίο. Το αριστερό μου χέρι και το δεξί μου χέρι. Το δεξί μου χέρι πήγε τα δάχτυλα από κάτω, να μην το τρυπήσω. Ορίστε, βλέπετε και το Στέλιο που κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Κάνουμε, ναι. Το ίδιο πράγμα. Κάνουμε έτσι, Πατάω, γυρνάω. Εύκολο. Τι άλλο είδατε επάνω στα αγγεία? Για να το ισιώσουμε, το κάνουμε έτσι. Ισιώσε και μετά του πατάμε πάλι τα... Και αυτό που θέλετε, επειδή αύριο θα τα ψήσουμε αυτά τα στη φωτιά, κιλάκια. Ναι. να είναι λίγο λεπτούτσικα, να μην είναι πολύ... Και το κάνουμε έτσι εδώ στα χέρια μας, ώστε να γίνει πιο λεπτό. Λοιπόν, κάποιος εδώ είχε μια οδοντογλυφίδα. Πού είναι? Κάντε το Πώς είναι το όνομά σου? Ελένη. Λοιπόν, η Ελένη... Τι τη λένε, Ελένη? Εσένα? Η Ριλένα, συγγνώμη, δεν άκουσα καλά. Λοιπόν, η Ριλένα έχει ένα εργαλείο. Εργαλείο. Το οποίο αυτοί τι είχανε? Είχανε κάποια δόντια, είχανε κάποια ξυλάκια, αλλά τα ξύλα δεν τα έχουν πλέον. Οστά, μπράβο. Και τις βελόνες ακόμα, έτσι. Τι θα κάνουμε με το μητερό μας εργαλείο? Ένα σχέδιο. Τι σχέδιο να κάνουμε? Πιο απλό είναι γραμμές, μπράβο ακριβώς. Δείτε πώς έχει με τη μύτη, το βλέπετε πώς? Το βλέπετε, ναι, όχι, άμα το κάνω έτσι δεν γίνεται ωραία γραμμή. Θες να το ακουμπήσεις επάνω
Για μένα, σαν αγκιοπλάστης, το πιο αγαπημένο μου εργαλείο να σας πω τι είναι. Το ξυλάκι από σουβλάκι. Πού είναι?